Καλά, θα αρχίσουμε. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Νικόλας Κοσματόπουλος και θα σας καλωσορίσουμε στην πρώτη εκδήλωση του Ματαρό στο Χριστό, Βραχών και τελευταία κιόλας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Να σας πούμε ότι είναι μια ιδέα η οποία είχαμε να γίνουν κάποιες δημόσιες κουβέντες, συζητήσεις παράλληλα με ένα σεμινάριο επιστημονικό το οποίο γίνεται αυτές τις μέρες στην Ικαρία. Η ιδέα ξεκίνησε από την αντίληψη ότι καλά είναι όταν ίσως ερευνητές έρχονται μαζί και συζητάνε πράγματα που μας αφορούν όλους, αλλά ακόμα καλύτερα είναι όταν αυτά τα πράγματα ανοίγονται στην κοινωνία και μπορεί να έχει ο καθένας μια άμεση επαφή με γνώση η οποία παρέχει στο Πανεπιστήμιο και για διάφορους λόγους μένει στο Πανεπιστήμιο. Σήμερα έχουμε την χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας δύο ερευνητές που έχουν έρθει από μακριά και σχεδόν από πιο κοντά και θα σας παρουσιάσω τώρα και τους ερευνητές. Θα αρχίσουμε την κουβέντα και θα συνεχίσουμε μετά με μια έτσι πιο ανοιχτή, ας το πούμε, συζήτηση και για αυτά που μας πούνε και για την ιδέα του Ματαρό γενικότερα. Λοιπόν, ο τίτλος της δήλωσης είναι, όπως ξέρετε, προς μια νέα Μεσόγειο, το μέλλον στα κοινά, ένα κοινό μέλλον. Και θα αρχίσουμε με την Κριστίν Λόβερ, η οποία είναι καθηγήτρια κοινωνιολογίας στο κολέγιο του Mount St. Vincent. Η οποία θα μας μιλήσει για την Ικαρία και τις πολιτικές του Σάγκρι-Λά, ναι, ο νέος τίτλος είναι «Οι πολιτικές του Ικαριακού Ονείρου». Αριστερά μου έχω τον Γιώργο Κοκαλή, ο οποίος είναι καθηγητής πολιτικής οικολογίας του Πανεπιστημίου της Βαρκελόνης, του Αυτόνομου Πανεπιστημίου της Βαρκελόνης, ο οποίος θα μας μιλήσει για την πρόταση της αποανάπτυξης μετά το Χριστί. Θα έχουμε μετά ένα πεντάλεπτη απόκριση από την Ειρήνα Βελίκου, η οποία είναι στο μεταξύ του Βουκουρεστίου και Βαρκελόνης κάπως, έτσι. Δηλαδή θα πάει σε λίγο εκεί που είναι ο Γιώργος. Και μετά θα μιλήσουν κάποιοι από την Επιτροπή του Ματαρό για τα συμπεράσματα και τις προοπτικές για μια μεσογειακή δεξαμενή αναπτυκτικής δράσης και σκέψης. To all those in Ikaria who are generously supporting. Is this? To all those in Ikaria who are generously supporting our work here, and especially to each of you for joining our discussion here tonight. Ευχαριστώ πολύ τους οργανωτές του σεμιναρίου του Ματαρό και όλους όσους στην Ικαρία που πολύ γενναιόδωρα μας υποστήριξαν αυτή τη δουλειά μας εδώ και ειδικά όλους εσάς εδώ που συμμετέχετε στη συζήτησή μας σήμερα. I can't tell you how thrilled I am to be here in Ikaria. I'm from New York and I actually don't travel much. So I had never heard of Ikaria until I read all about your supposedly idyllic culture here on the island in a New York Times article that really fascinated me. According to this article, the Icarians enjoy a relaxed pace of life with friends, family, wine, and without the incredible amount of overwork-induced stress that's so endemic in the United States. Δεν μπορώ να σας πω πόσο ενθουσιασμένη είμαι που βρίσκομαι στην Ικαρία. Είμαι από τη Νέα Υόρκη και ουσιαστικά δεν ταξιδεύω και τόσο πολύ. Δεν είχα ακούσει ποτέ για την Ικαρία, μέχρι που διάβασα διάφορα για το υποθετικά ιδηλιακή σας πολιτισμό εδώ, στο νησί, σε ένα άρθρο του New York Times που πραγματικά με βοήθησε. Σύμφωνα με αυτό το άρθρο, οι κάτοικοι της Ικαρίας απολαμβάνουν ένα χαλαρό τρόπο ζωής μαζί με φίλους, οικογένεια, κρασί και χωρίς τις απίστευτες ποσότητες υπερβολικής εργασίας και άγχους που προέρχεται από την υπερβολική εργασία που είναι τόσο ενδυμικό στις ΗΠΑ. As an avid sleeper, I was especially taken with the idea that the day begins when people wake naturally, and that Icarians have never experienced the stress of being late. Not surprisingly, for reasons I want to discuss, the article was the second most emailed of all New York Times articles in 2012, and
generated an incredible amount of online commentary and secondary news features and discussions. Ως ένας άνθρωπος που εκτιμά τον ύπνο, με συνέπαλε ιδιαίτερα η ιδέα ότι η ημέρα ξεκινάει όταν ξυπνούν φυσικά οι άνθρωποι και ότι οι κάτοικοι της Ικαρίας δεν έχουν βιώσει το στρες που περιέχεται στο να αργούν κάπου. Χωρίς έκπληξη και για λόγους που θα ήθελα να συζητήσω, το άρθρο αυτό ήταν το δεύτερο άρθρο που στάθηκε πιο πολλές φορές από τα άρθρα των New York Times το 2012 και προκάλεσε έναν απίστευτο αριθμό σχολείων και συζητήσεων. As I came to find out, Ikaria has gotten quite a bit of press lately, to say the least. From the Ikaria study to the Blue Zones project, whose website claims that we can show you how to live longer, how to be happy, and how to be healthy by optimizing your lifestyle, to all the popular news coverage in the Anglo-American world, the BBC, The Guardian, National Public Radio, the Business Insider, National Geographic, Slate, The Daily Mail, Mother Jones, ABC News, a week-long profile on CNN, and then, of course, whoever's writing about you guys this week. Όπως ανακάλυψα, η Ικαρία έχει τραβήξει και προσοχή των μέσων μαζικής ενημέρωσης τον τελευταίο καιρό σε μεγάλο βαθμό. Από τη μελέτη για την Ικαρία μέχρι ένα αφιέρωμα από τις μπλε ζώνες, μια εκπομπή, των οποίων η ιστοσελίδα ισχυρίζεται ότι μπορούμε να σας δείξουμε πώς μπορείτε να ζήσετε περισσότερο, πώς μπορείτε να είστε ευτυχισμένοι και υγιείς, βελτιώνοντας τον τρόπο ζωής σας και το περιβάλλον σας. Σε πολλές πολύ δημοφιλείς ανταποκρίσεις στον αγγλοαμερικάνικο κόσμο, όπως παραδείγματος χάρη από το BBC, The Guardian, το δημόσιο ραδιόφωνο, το Business Insider, το National Geographic, το Slate, the Daily Mail, το Mother Jones, τα νέα του ABC, ένα προφίλ για την Ικαρία από το CNN μιας ολόκληρης εβδομάδας και επίσης προφανώς όποιος γράφει για εσάς αυτή την εβδομάδα. Without a doubt, you figure prominently in our dreams. We can't get enough of the image of leisure, pleasure, conviviality, wine, naps, and alarm clock-free living that's being broadcast everywhere. And although this has certainly led to a kind of consumerism around the Ikarian lifestyle, as though people in the UK and the US could buy themselves some Ikarian longevity with an island vacation and some lentils, I think there may be more political potential in this situation than that. Χωρίς αμφιβολία, έχετε μια έντονη παρουσία στα όνειρά μας. Δεν μπορούμε να χορτάσουμε αυτή την εικόνα του ελεύθερου χρόνου, της απόλαυσης, της χαράς που αντίθεται να ζείτε μαζί, του κρασιού, των μεσημεριανών ύπνων και μια ζωή χωρίς ξυπνητήρια που προβάλλεται παντού. Και παρόλο που αυτό έχει οδηγήσει σε κάποιο βαθμό κατανάλωσης σχετικά με τον ικαριώτικο τρόπο ζωής, σαν να μπορούν οι άνθρωποι από τις ΗΠΑ και τη Βρετανία να αγοράσουν για τον εαυτό τους τη μακροζωία με το να έρθουν για διακοπές στα νησιά ή με το να καταναλώνουν τα όσπρια, νομίζω ότι είναι δυνατόν να υπάρξει και μια πολιτική δυνατότητα σε αυτό. In fact, I think that understanding people's dreams is absolutely central to effective political struggle. First, though, the political potential of this dream can only become real if the Anglo-American response to Ikarian culture moves away from an alienated, exoticizing consumption to a solidarity based on a real commonality of interests and desires. I think this commonality is apparent when we look at the longing with which Anglo-Americans view Ikaria in particular and the world of Southern Europe more generally. But it's still latent. How to actualize it, how to organize global solidarity on the basis of it, this is what I want to figure out. Των ανθρώπων είναι απολύτως κεντρικό ζήτημα για αποτελεσματικούς πολιτικούς αγώνες. Πρώτον, η πολιτική δυναμική αυτού του ονείρου μπορεί να υλοποιηθεί αν η αγγλοαμερικανική απάντηση στον ικαριώτικο πολιτισμό απομακρυνθεί από την αποξενωμένη κατανάλωση που τον εξωτικοποιεί και γίνει μια αλληλεγγύη που βασίζεται σε αληθινά κοινά ενδιαφέροντα και επιθυμίες. Θεωρώ ότι αυτή η κοινή προσέγγιση γίνεται εμφανή αν δούμε τον κόσμο με τον οποίο οι Αμερικάνοι βλέπουν την Ικαρία συγκεκριμένα, αλλά και τον κόσμο της Νότιας Ευρώπης γενικότερα. Αλλά αυτό ακόμη βρίσκεται σε χειμερή ανάγκη. Πώς να πραγματοποιηθεί, να οργανωθεί μια παγκόσμια αλληλεγγύη σε αυτή τη βάση είναι αυτό που θα ήθελα να ανακαλύψω. And as I pointed out in an article I wrote last year about the politics of all this coverage, something very important is missing in the fantasy narrative around Ikaria. That's the story of the struggle to maintain such a lifestyle under the pressure of an increasingly brutal and predatory capitalist system. And without this, what I call the cultural politics of the class struggle, the dream is empty and the story is without meaning. Και όπως ανέφερα σε ένα άρθρο που έγραψα πέρσι σε σχέση με την πολιτική αυτής της δημοσιογραφικής κάλυψης, κάτι σημαντικό λείπει από την αφήγηση που αφορά αυτό που φανταζόμαστε για την Ικαρία. Αυτή η ιστορία του αγώνα για τη διατήρηση ενός τέτοιου τρόπου ζωής, υπό τη πίεση ενός αυξανόμενα σκληρού και ηλεκτρικού καπιταλιστικού συστήματος. Και χωρίς αυτό που ονομάζω πολιτισμικές πολιτικές της ταξικής πάλης, το όνειρο είναι άδειο και η ιστορία είναι χωρίς νόημα.
critique of capital latent in the popularity of this image of Ikaria. It is a critique more than anything of the centrality of work in modern society. This critique is simultaneously an embrace of what I call the counter-logic of the working class, a force of life and joy and pleasure and connection as against the cold, dominating logic of capital. The image of Ikaria is the polar opposite of the Protestant work ethic imaginary, and for that reason I think it's highly significant for workers in the US and for the potential for international solidarity without which the working class can never win. Υπάρχει μια υποβόσκουσα κριτική του κεφαλαίου σε αυτή τη μεγάλη δημοτικότητα της εικόνας της Ικαρίας. Και αυτή είναι μια κριτική περισσότερο από οτιδήποτε άλλο της κεντρικής σημασίας της εργασίας στις σύγχρονες κοινωνίες. Αυτή η κριτική είναι ταυτόχρονα ένα αναγκάλιασμα αυτού που ονομάζω αντιλογική της εργατικής τάξης. Μια δύναμη για ζωή, ευχαρίστηση, ευτυχία και ανθρώπινη διασύνδεση. Ενάντια στην κυρίαρχη λογική του κεφαλαίου. Η εικόνα της Ικαρίας είναι το αντίθετο της φαντασίωσης της προτεσταντικής εργασιακής ηθικής και για τον λόγο αυτό θεωρώ ότι είναι ουσιαστική για τους εργάτες τόσο στις ΗΠΑ όσο και αλλού, καθώς και για τη δυνατότητα για διεθνή αλληλεγγύη, χωρίς την οποία η εργατική τάξη δεν θα μπορέσει ποτέ να κερδίσει. The way I see it, under a capitalist system, there are two opposing forces with two opposite logics at work. The logic of capital sees every speck of nature and every moment of human life as potentially material to be put to work in order to generate profit, which means, of course, as cheaply as possible. The implementation of this logic has led us to a moment in which capital is more powerful and more destructive of nature and human life and potential than ever. A moment in which capital's drive toward automation creates desperation, unemployment, which is more accurately referred to as casualized, low-wage, and unwaged labor, and an intensification of work instead of the liberation from alienated labor that, under another regime, technology could make possible. A moment in which massive overwork in the first world and in the third, among the so-called affluent and among the poor in Europe and in the Anglo-American orbit, unites a weary working class. If the logic of capital is the push for profit and ever greater profit through the exploitation of labor, more and more production for low and declining wages, the opposing working class counter-logic becomes the locus of any real resistance to today's plague of overwork. Όπως το βλέπω, υπό το καπιταλιστικό σύστημα υπάρχουν δύο αντιθετικές δυνάμεις με δύο αντιθετικές λογικές. Η λογική του κεφαλαίου που βλέπει κάθε σφιχαμή της φύσης και κάθε στιγμή της ανθρώπινης ζωής ως ενδυνάμει υλικό για την παραγωγική εργασία με σκοπό το κέρδος, που φυσικά σημαίνει όσο φθηνότερα γίνεται. Η υλοποίηση αυτής της λογικής μας έχει οδηγήσει σε μια κατάσταση κατά την οποία το κεφάλαιο είναι πιο δυνατό και πιο καταστροφικό από τη φύση και την ανθρώπινη ζωή από ποτέ. Μια στιγμή κατά την οποία η καπιταλιστική όθηση προς την αυτοματοποίηση δημιουργεί απελπισία, ανεργία και την ακρίβεια χαμηλόμισθη ή άμυστη εργασία και μια εντατικοποίηση της εργασίας αντί για την απελευθέρωση από την αποξενωμένη εργασία. Κάτω από ένα άλλο καθεστώς, θα μπορούσε να κάνει δυνατή η τεχνολογία. Μια στιγμή κατά την οποία οι πολλές υπερορίες στον πρώτο και τρίτο κόσμο, ανάμεσα στον αποκαλούμενο κόσμο της αυθονίας και των φτωχών, στην Ευρώπη και την Άγγλο-Αμερικάνικη τροχιά, ενώνει μια εξαντλημένη ανήσυχη εργατική τάξη. Αν η λογική του κεφαλαίου είναι η όθηση για το κέρδος και ακόμα μεγαλύτερο κέρδος μέσα από την εκμετάλλευση της εργασίας, όλο και πιο πολύ παραγωγή με όλο και πιο χαμηλούς μισθούς, τότε η αντίθετη, η αντιλογική της εργατικής τάξης γίνεται ένας τόπος για κάθε αληθινή αντίσταση στη σημερινή πανούκλια της υπερεργασίας. According to this perspective, the resistance to work is both working class subjectivity and strategy, because leverage for our side comes with the massive subordination to capitalist demand that all moments of life and all pieces of the natural world be alienated and made productive rather than enjoyed in themselves. Σύμφωνα με αυτή την αντι-εργασιακή οπτική, η αντίσταση στην εργασία αποτελεί ταυτόχρονα και την υποκειμενικότητα αλλά και τη στρατηγική της εργατικής τάξης. Διότι από την πλευρά μας, η μόχλευση προκαλείται με τη μαζική ανυπακοή στις απαιτήσεις του κεφαλαίου, που επιζητά όλο και περισσότερο την αποξένωση και παραγωγικότητα, αυξημένη παραγωγικότητα όλων των στιγμών της ζωής και των κομμάτιων του φυσικού κόσμου, αντί για την απόλαυσή του. So what I look at is how American labor, organized and unorganized, can resist the logic of capital and its relentless instrumentalization of every moment and every iota of the life world for the pursuit of profit.
how Americans can join, support, inspire, and be inspired by the struggles of those resisting this logic in all its iterations all around the world, can truly be part of the struggle to appropriate the wealth of society for the common good. For this reason, I advocate a strategy of restricting the supply of labor through the valorization of a culture of leisure and pleasure. For two reasons. Because I believe that labor supply is the key to leverage and real power in the fight against capital, and because I see culture as the strongest and most resilient weapon in the class struggle. Αυτό που ερευνώ είναι το πώς η εργασία στις ΗΠΑ, οργανωμένη αληθινά οργάνωτη, μπορεί να αντισταθεί στη λογική του κεφαλαίου και στην ακατάπαυση ενορχήστρωση της κάθε στιγμής και του κάθε κόπου του κόσμου μας προς την επιδίωξη του κέρδους. Πώς οι κάτοικοι των ΗΠΑ μπορούν να συμμετάσχουν, να υποστηρίξουν και να εμπνευστούν από τους αγώνες όσων αντιστέκονται στη λογική του κεφαλαίου και σε όλες τις μορφές αναπαραγωγής της ανά τον κόσμο. Πώς μπορεί να αποτελέσει πραγματικά τμήμα των αγώνων για την οικειοποίηση του πλούτου της κοινωνίας για τα κοινά. Για τον λόγο αυτό, συνηγορώ προς μια στρατηγική περιορισμού της παροχής εργασίας μέσω της απόδοσης αξίας σε μια κουλτούρα απόλαυσης και ελεύθερου χρόνου. Για δύο λόγους. Γιατί πιστεύω ότι η παροχή εργασίας είναι το κλειδί για μόχλευση και δύναμη στον αγώνα ενάντια στο κεφάλαιο και επειδή θεωρώ τον πολιτισμό ως το δυνατότερο και ανθεκτικότερο όπλο στον ταξικό αγώνα. Okay, now I'm just gonna speak because I have my paper is nowhere near finished. So, you know, what the paper goes through and sort of talks about is the way in which in the United States and all around the world, we're basically flooding the market with a particular commodity, which is labor power. And we're sort of compelled to do this because of the new enclosures, one of the reasons that this is happening. But the flooding the market with labor drives the price down, and it drives the power of the working class down. Restricting the supply of labor drives the price up, it drives the power up, and it's a better way to redistribute the wealth from the very top, where all it does is create giant bubbles that pop in everyone's face. Oh, I'm sorry. I'm going to learn Greek, and then I will come back. Okay. Ότι αυτό που λέει στο άρθρο της ουσιαστικά είναι ότι βασικό ζήτημα είναι η προσφορά εργασίας και ότι η υπερπροσφορά εργασίας και ότι ο περιορισμός ουσιαστικά αποτελεί όπλο. You have to say some things again, because I really don't know. Okay. Ουσιαστικά αυτό που λέει το άρθρο της είναι ότι αν μειώσεις, αν περιορίσεις τη ζήτηση εργασίας, τότε αυτό αποτελεί ένα όπλο. Ναι, την προσφορά εργασίας, όχι τη ζήτηση. Αποτελεί ένα όπλο στα χέρια των εργαζομένων. Okay, so there's more on all that, but as I write this essay, I still don't know much about Ikaria, really. And the one thing I'm sure of is that during my stay on the island, I will find out, and I have found out, that the real life of Icarians is more complex than the representation of Ikaria I've read so much of. Because the representation of Ikaria as modern-day utopia tells us much more about the fantasy life of those who consume this image than it does about anything new, really. But this fantasy life is important because it's what has the capacity to inspire the kind of widespread global labor slowdown. It's what American workers call the slowdown. That I think is both our best means to the leverage we need to shape the world we want, and an end in itself, a life with less tension, less internalized crisis, less scarcity of time, and less of the personal and social pathologies associated with stress and lack. And when Anglo-Americans are clearer on just why they're so very taken with the Icarian lifestyle, they're far more likely to engage with and support your very real struggle to maintain a unique way of life. Καθώς έγραφα αυτή την παρουσίαση ουσιαστικά, εξακολουθώ να μην ξέρω τόσα πολλά για την Ικαρία. Και το μόνο πράγμα για το οποίο είμαι σίγουρη είναι ότι καθ' όλη τη διαμονή μου στο νησί θα μάθω περισσότερα για την πραγματική ζωή των Ικαριών. Θα μάθω περισσότερα για την πραγματική ζωή των Ικαριωτών, η οποία είναι πιο περίπλοκη από τις αναπαραστάσεις της Ικαρίας, για τις οποίες έχω διαβάσει τόσα πολλά. Ακριβώς επειδή η αναπαράσταση της Ικαρίας ως μια σύγχρονη ουτοπία
Μας λέει πάρα πολλά για την φανταστική ζωή όλων όσων καταναλώνουν αυτή την εικόνα. Περισσότερα μάλλον για όσους καταναλώνουν αυτή την εικόνα, παρά για τη ζωή κάποιον από εσάς ή όλων εσάς. Αυτή η φανταστική ζωή είναι σημαντική. Επίσης, επειδή περιέχει τη δυνατότητα να εμπνεύσει ένα είδος μεγάλης, παγκόσμιας, εργατικής μείωσης ταχύτητας ουσιαστικά, η οποία είναι αυτό που είναι σημαντικό για όλους. Επίσης σημαίνει... η οποία θεωρώ ότι είναι καλύτερος τρόπος για να μοχλεύσουμε δημόφλευσης που χρειαζόμαστε για να δημιουργήσουμε τον κόσμο που θέλουμε, αλλά ταυτόχρονα και ένας σκοπός από μόνος του. Για μια ζωή με λιγότερες εντάσεις, χωρίς εσωτερικοποιημένες κρίσεις, χωρίς έλλειψη χρόνου και χωρίς προσωπικές και κοινωνικές παθολογίες που σχετίζονται με την έλλειψη και το στρες. Και όταν οι Άγγλο-Αμερικάνοι είναι πιο συνειδητοί, πιο ξεκάθαροι στο γιατί τους έχει συνεπάρει τόσο πολύ ο ικαριώτικος τρόπος ζωής, είναι πολύ πιο πιθανό να συμμετέχουν και να υποστηρίξουν τις πολύ ουσιαστικές σας διαμάχες για να το διατηρήσετε. At the moment, the American labor movement is dying and desperate. It needs a new inspirational vision and a strategy that can really work. I feel very strongly that the push for shorter hours to restrict labor supply is the key both to the regeneration of the labor movement and to the potential international solidarity without which its actions are meaningless. The times that American labor has embraced the shorter hours demand were the movement's strongest hours in terms of victories, members, and racial and ethnic solidarity. I think it's high time to pursue this strategy once again, and I will continue to work to translate the fantasies projected in American popular culture into real political possibilities. In the meantime, I will continue to do my part to restrict the global supply of labor by relaxing in the company of you fine people. Thank you. Αυτή τη στιγμή το αμερικάνικο εργατικό κίνημα πεθαίνει και είναι απελπισμένο. Χρειάζεται μια νέα εμπνευσμένο όραμα και μια στρατηγική που πραγματικά μπορεί να δουλέψει. Αισθάνομαι πολύ έντονα ότι η όθηση για μικρότερες και λιγότερες ώρες εργασίας, για τον περιορισμό της παροχής εργασίας, είναι ένα βασικό ζήτημα για την αναγέννηση, τόσο για την αναγέννηση του εργατικού κινήματος, όσο και για τη δυνατότητα διεθνής αλληλεγγύης, χωρίς την οποία οι δράσεις θα ήταν χωρίς νόημα. Οι περιόδους, οι εποχές που το αμερικάνικο εργατικό κίνημα έχει αναγκαλιάσει το αίτημα για μικρότερες και λιγότερες ώρες εργασίας, ήταν οι πιο δυνατές στιγμές του κινήματος. Υπό τους όρους των εθνικών, των μελών και της εθνικής και φιλετικής αλληλεγγύης. Νομίζω ότι είναι πλέον καιρός να ακολουθήσουμε αυτή τη στρατηγική για ακόμη μια φορά και θα συνεχίσω να εργάζομαι για να μεταφράσω ουσιαστικά τις φαντασίες που προβάλλονται στην αμερικάνικη pop κουλτούρα σε πραγματικές πολιτικές δυνατότητες. Εν τω μεταξύ, θα συνεχίσω να προσπαθώ να παίξω το ρόλο μου για να περιορίσω την παγκόσμια προσφορά εργασίας, χαλαρώνοντας με την παρουσία σας και στην παρέα σας.